Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω στην εκδήλωση εγγενείων του Εκλογικού Κέντρου της Συνεργασίας Ευθύνης με επικεφαλή τον Γιώργο Γιασημάκη. Σας ευχαριστούμε για τη δυναμική παρουσία σας. Είναι η κινητήριος δύναμη για να συνεχίσει η προσπάθεια ανασυγκρότησης και αναγέννησης του Δήμου Οροπού. Σήμερα είναι μια μέρα ξεχωριστή για τον τόπο μας. Είναι μια μέρα φωτεινή για κάθε γωνιά του μεγαλύτερου σε έκταση Δήμου της Αττικής και του πιο όμορφου Δήμου της χώρας. Είναι όμως και μια μέρα που οι ένοπλες δυνάμεις πενθούν το χαμό 5 αξιωματικών που ήταν σε αποστολή βοήθειας και υποστήριξης του δοκιμαζόμενου λαού της Λιβύης, που χτυπήθηκε από την κακοκαιρία Ντάνιελ, όπως άλλωστε και χιλιάδες συμπολίτες μας στη Θεσσαλία. Πονάει η καρδιά μας. Το μυαλό και η ψυχή μας είναι στις οικογένειες των νεκρών αξιωματικών, αλλά και των συμπολιτών μας που χάθηκαν και μέχρι σήμερα άλλοι πολλοί δοκιμάζονται. Εκεί είναι ο νους μας. Γιατί οι πολίτες του Οροπού γνωρίζουν και από δυσκολίες και από ξεριζωμούς και από ακραία καιρικά φαινόμενα. Ως ελάχιστο φόρο τιμής, σας καλώ να κρατήσουμε 1 λεπτού σιγή. Έναρξη. Αθάνατη. Έναρξη αγιασμού εγγενείων. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Θεός των Πατέρων ημών, ο οποίον αημεθήμων κατά τη συνεχεία, μη αποστήσεις το έλεος σου των θύμων, άρατες αυτόν οικεσίες εν ειρήνη κυβέρνησον τη ζωήν ημών. Δόξα Πατρί, και στους αιώνας των αιώνων. Παναγία Θεοτό και Παρθένε των χειρών ημών τα έργα κατεύθυνον και συγχώρησιν των τεσμάτων ημών έτησε εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Εξελεύσεται ο άνθρωπος επί το έργον αυτού και επί την εργασία αυτού έως εις πέρας. Ευλόγη ψυχή μου τον Κύριον. Προς Θεσσαλονικής Δευτέρας Επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Αδελφοί, παραγγέλνομεν ημίν εν ονόματι του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού στέλεστε ημάς απ' παντός αδελφού ατάκτος περιπατούντος και μη κατά την παράδοση του παρελαβών παροιμών. Αυτοί γαρίδατε πως νομιμήστε ημάς, ότι ουκ τακτήσαμεν εν ημίν, ουδέ δωρεάν άρτουν εφάγομεν παρατηνός, αλλην κόπο και μόχθο νύχτα και ημέραν εργαζόμενοι, προς το μη επιβαρύσε την άημον, ότι ουκ έχομεν εξουσία αλλην εαυτούς τυπονδόμεν ημίν, εις το μιμήστε ημάς, και γάρωτε ημεν προς ημάς,
που το παραγγέλωμεν ημί, ότι τι σου θέλει εργάζεστε μη δέστη έτον. Ακούομαι γάρ την άσπερη πατούντας εν ημίν ατάκτος, μηδέν εργαζομένους, αλλά περιεργαζομένους. Της δετίου της παραγγέλωμεν και παρακαλούμεν δια του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, ή να με τα ησυχίας εργαζόμενοι τον εαυτόν άρτον εστίωση. Αυτός δε ο Κύριος της ειρήνης, δω ημίν την ειρήνη δια παντός εν παντή τρόπο. Ο Κύριος με τα πάντων ημών. Σοφία, ορθία που σώμεν του Αγίου Ευαγγελίου ειρήνη πάση. Και ευλογήσον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση, κατά βαρβάρων χαρούμενος, και τόσων φυλάτων, δια του σταυρού σου Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων χαρούμενος, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου Ελίστη λαμβάνωσε την ευλογία σου άχραντε. Κυρίου δεηθόμεν, Κύριο Θεός ημών, ο Μέγας στη Βουλή και θαυμαστός της έργης, ο βάθης σοφίας διακυβερνών των κόσμων και άρχοντας καθιστών της έθνεσιν, ο ανυψών τους εκλεκτούς του λαού εις διακονίαν αυτού και εις των κοινών χρηστήν και δικαίαν διαχείριση, ο πάντα δεχόμενος ενεργούς εις περιποίησης των εντολών σου, ο Μωυσή πιστευτής άρχον εν το Ισραήλ και Ιωσήφ των δούλων σου, και βερνή την καταστήσας εν Αιγύπτο, σωτηρίαν των περιουσίου λαού σου, ματίαν δέκληρους άμυνος εις συμπλήρωση των 11 μαθητών σου, εξ απόστηλων των θείων σου φωτισμών, έβιδους υπό την προαίρεση του λαού τιθυμένους δούλου σου, Γεώργιο, και των συνεργατών αυτού υποψηφίων, τους βουληθέντες ηγείστε εν το λαό και ανάδειξουν αυτούς αξίους της κλήσεως και κράτας του αγαθού. Καθιστών αυτούς τίμια όργανα του θελήματός σου, εν ευγενία μήλη και φιλοτύπων όθωτο θεάρεστα πράττοντες και των πολλών συμφέρον. Ευτυχία σε εσάς, κύριε Γασεμάκη, και σε όλους τους υποψηφίους συνεργάτες σας. Ευχαριστούμε για την παρουσία τους, τους σεβαστούς πατέρες, τον πατέρα Αντώνιο Εφημέριο Σκάλας Ροπού, τον πατέρα Νικόλαο Εφημέριο Νέων Παλατίων, τον πατέρα Τίμωνα Εφημέριο Χαλκουτσίου,
τον πατέρα Ευάγγελο Εφημέριο Σικαμίνου και τον πατέρα Χρήστο. Η σημερινή εκδήλωση δεν είναι προεκλογική φιέστα. Είναι μια συνάντηση ευθύνης με τους πολίτες. Είναι η στιγμή που ο Δήμαρχός μας, Γιώργος Γασιμάκης, μαζί με τη δυνατή ομάδα των υποψηφίων από 12 δημοτικές ενότητες θα στείλουν το ξεκάθαρο, το ειλικρινές και αληθινό μήνυμα προς όλους τους πολίτες του Δήμου Οροπού. Είναι το συμβόλαιο ευθύνης για μια δεύτερη θητεία της πιο δυνατής ομάδας που έχει μοναδική αποστολή να συνεχίσει και να υλοποιήσει το μεγαλύτερο και σημαντικότερο τεχνικό πρόγραμμα που έχει γνωρίσει ο τόπος με βάση το όραμα του Γιώργου Γασιμάκη και των ανθρώπων που το στήριξαν μέσα από δυσκολίες, από ακραίες καταστάσεις, την πανδημία, τα ακραία καιρικά φαινόμενα και την οικονομική κρίση. Και έμειναν όρθιοι, χάρη στη δική σας στήριξη, χάρη στην στήριξη των εργαζομένων του Δήμου και όλων των πολιτών που έχουν και μνήμη και κρίση. Μας τιμούν με την παρουσία τους στην σημερινή μας εκδήλωση ο πρόεδρος της Περιφερειακής Ένωσης Δήμων Αττικής και Δήμαρχος Γαλατσίου, κύριος Γιώργος Μαρκόπουλος. Ο Δήμαρχος Τανάγρας, ο κύριος Βασίλης Περγάλιας. Ο Αντιπεριφερειάρχης Πολιτικής Προστασίας και υποψήφιος Περιφερειακός Σύμβουλος, κύριος Βασίλης Κόκαλης. Ο εντεταλμένος Περιφερειακός Σύμβουλος Αθανάσιος Κατσιγιάννης. Η εντεταλμένη Περιφερειακή Σύμβουλος και υποψήφια Περιφερειακή Σύμβουλος Γεωργία Βλάχου. Ο Δημοτικός Σύμβουλος και υποψήφιος Περιφερειακός Σύμβουλος κ. Σπύρος Καυκόπουλος. Ο υποψήφιος Περιφερειακός Σύμβουλος και πρώην Δήμαρχος Οροπού κ. Γιάννης Οικονομάκος. Υποψήφια Περιφερειακή Σύμβουλος κ. Μαρία Ναυροζίδου και υποψήφια Περιφερειακή Σύμβουλος κ. Λουχία Πέπα Λούση. Παρακαλώ. Όλα καλά. Καλώ στο βήμα τον πρόεδρο της Περιφερειακής Ένωσης Δήμων Αττικής και Δήμαρχο Γαλατσίου, κύριο Γιώργο Μαρκόπουλο. Καλησπέρα σας. Είναι πολύ μεγάλη χαρά και τιμή που βρίσκομαι εδώ μαζί σας για να προλογίσω έναν εκπληκτικό άνθρωπο, έναν εξαιρετικό δήμαρχο και έναν αληθινό φίλο, τον Γιώργο τον Γασιμάκη. Ξέρετε, εμείς οι δήμαρχοι της Αττικής είμαστε πολύ περήφανοι που ένας τέτοιος δήμαρχος ανήκει στην οικογένειά μας. Αγαπητέ δήμαρχε, φίλε Γιώργο, σου εύχομαι την καινούργια πενταετία που έρχεται καλή δύναμη και εύχομαι πραγματικά μέσα από την καρδιά μου να κάνεις πραγματικότητα τα όνειρα που έχεις για την πόλη και για τους συμπολίτες σου. Να είστε όλοι καλά! Ευχαριστούμε τον κύριο Μαρκόπουλο. Παρακαλώ τον Δήμαρχο Τανάγρας, τον κύριο Βασίλη Περγάλια, να έρθει στο βήμα. Σεβαστοί πατέρες, φίλοι δήμαρχοι, κυρίες και κύριοι, υποψήφοι όλων του συνδυασμού, εν ενεργεία και καινούργοι, σας εύχομαι από καρδιάς καλή επιτυχία με έναν δήμαρχο που πραγματικά ξεκίνησε την καριέρα του τα προηγούμενα 4 χρόνια και άφησε ένα στίγμα. Το στίγμα της προσπάθειας και της συνεχής προσπάθειας για ένα καλύτερο αύριο για τον τόπο. Θέλω να ευχηθώ σε όλους υγεία και πάνω απ' όλα να κάνουμε ένα ωραίο ταξίδι αυτοδιοικητικό για όσες μέρες θα μιλήσουμε, χωρίς τοξικότητα, ο καθένας με το πρόγραμμά του Γιώργο, και όσο πιο λίγα λέμε, τόσο περισσότερα θα κερδίσουμε.
Καλή επιτυχία από καρδιάς. Κυρίες και κύριοι, καλώ στο βήμα τον άνθρωπο που οραματίστηκε και κάνει πράξη τις μεγάλες αλλαγές στον τόπο μας, το Δήμαρχο και επικεφαλής της Συνεργασίας Ευθύνης, Γιώργο Γιασημάκη. Φίλες και φίλοι, δημότες του Οροπού, είμαι πραγματικά συγκινημένος που είμαστε πάλι εδώ, 4 χρόνια μετά, με την ίδια αποφασιστικότητα, με το ίδιο πάθος, με την ίδια δυναμική. Βλέπω τα πρόσωπά σας και συγκινούμε. Θυμάμαι πώς ξεκίνησε αυτή η υπέροχη ιστορία και πώς απετύχαμε σε αυτόν τον πολύ δύσκολο δρόμο. Θυμάμαι τους κοινούς μας φόβους, τις κοινές μας χαρές, τις κοινές μας ανησυχίες και τις κοινές μας μεγάλες επιτυχίες. Παραλάβαμε ένα Δήμο χρεοκοπημένο και αναξιόπιστο, στα πρόθυρα της εξαθλίωσης και της πολιτικής εξαφάνισης. Ένα Δήμο που δεν μπορούσε να ανταποκριθεί ούτε στα αυτονόητα. Έναν Δήμο που είχε γίνει το αποπέδι της Αττικής, χωρίς αναπτυξιακό πλάνο, χωρίς διεκδικήσεις, χωρίς δυνατότητα πολιτικής παρέμβασης. Έναν Δήμο δέσμιο των πολιτικών βλέψεων και επιδιώξεων κάποιων που είχαν οδηγήσει την κοινωνία σε αδιέξοδο, σε έναν δρόμο χωρίς επιστροφή. Αναλάβαμε όλοι μαζί από την πρώτη μέρα ένα τιτάνιο έργο ανασυγκρότησης, μιας και με το σύστημα της απλής αναλογικής είχε διαμορφωθεί μια πρωτόγνωρη κατάσταση, αφού δεν είχαμε την πλειοψηφία στο Δημοτικό Συμβούλιο και δεν μπορούσαμε να διοικήσουμε. Κάποιοι που σήμερα χέρι-χέρι ευαγγελίζονται τη σωτηρία του Δήμου, φρόντισαν για πολύ καιρό ο Δήμος να μην μπορεί να διοικηθεί, να μην μπορεί να πάρει αποφάσεις και να μην μπορεί να προχωρήσει άμεσα σε απαιτούμενες διορθωτικές κινήσεις. Με συνεχείς όμως προσπάθειες που στηρίχθηκαν και σε δημοτικούς συμβούλους που έδειξαν πολιτική υπευθυνότητα και δεν ακολούθησαν τον δρόμο της καταστροφής που είχαν επιλέξει οι αρχηγοί τους, καταφέραμε σιγά σιγά να ισορροπήσουμε και να αρχίσουμε να παράγουμε έργο. Με κινήσεις συνετές και συντονισμένες, με στοχευμένες παρεμβάσεις σε όλα τα επίπεδα, με σχέδιο και πλάνο, αρχίσαμε να ανταλλάζουμε όλα και να δίνουμε στην καθημερινότητα του Δήμου την κανονικότητα που είχε χαθεί. Εκεί ήρθε η πανδημία, μια κατάσταση πρωτόγνωρη για τον κάθε φυσιολογικό άνθρωπο. Όσα ξέραμε, όσα θεωρούσαμε δεδομένα, όσα μας απασχολούσαν, πήγαν πια σε δεύτερο πλάνο. Και το μόνο που είχε σημασία ήταν η ανθρώπινη ζωή. Μέσα λοιπόν σε αυτές τις πρωτόγνωρες συνθήκες, καταφέραμε γρήγορα να σταθούμε στα πόδια μας και να μάθουμε να περπατάμε σύμφωνα με την καινούργια πραγματικότητα. Με συνέπεια, με σεβασμό και απόλυτη προσήλωση στη διαφύλαξη της ανθρώπινης ζωής. Γρήγορα οργανώσαμε τις υπηρεσίες όπως έπρεπε για να λειτουργούν με ασφάλεια. Αλλά παράλληλα συνεχίσαμε να διεκδικούμε έργα για το Δήμο μας. Βλέπετε, η δική μας διοίκηση, επειδή είναι μια διοίκηση καρδιάς, μια διοίκηση ψυχής, ήταν και είναι πολύ σκληρή για να πεθάνει.
Σας εμπιστεύομαι, όπως πολύ καλά ξέρω ότι με εμπιστεύεστε κι εσείς. Γνωρίζετε τη συνέπεια που έχουμε επιδείξει σε όλα όσα δεσμευθήκαμε. Αυτά τα 4 χρόνια δουλέψαμε σκληρά για να αντιμετωπίσουμε τις κρίσεις, για να λύσουμε χρόνια προβλήματα στο Δήμο μας, για να φέρουμε έργα. Αυτά τα 4 χρόνια δουλέψαμε συστηματικά και μεθοδικά. Ετοιμάσαμε μελέτες, αναζητήσαμε χρηματοδοτήσεις, ξεκολλήσαμε έργα που είχαν κολλήσει για δεκαετίες και τα καταφέραμε. Σήμερα έχουμε εξασφαλίσει τις μεγαλύτερες χρηματοδοτήσεις που έχουν υπάρξει ποτέ στο Δήμο Οροπού. Χρηματοδοτήσεις ρεκόρ για έργα ύψους πάνω από 100 εκατομμύρια ευρώ, για να αναβαθμίσουμε τις υποδομές μας, για να βελτιώσουμε την καθημερινότητα όλων μας, για να καταστήσουμε την περιοχή μας ένα μοναδικό πόλο ανάπτυξης, ένα Δήμο πρότυπο για ολόκληρο την Αττική. Μέσα από το έργο μας διασφαλίζουμε ότι το 2028 ο Δήμος Οροπού θα έχει ισόρροπη ανάπτυξη και στις 9 κοινότητες και στα 12 χωριά του Δήμου μας, χωρίς διακρίσεις. Προχωράμε μαζί στην επανίδρυση και ριζική αναδιοργάνωση των υπηρεσιών καθαριότητας, με παράλληλη δημιουργία σταθμού μεταφόρτωσης απορριμμάτων και στην προμήθεια νέου στόλου απορριμματοφόρων με επενδύσεις πάνω των 5 εκατομμυρίων ευρώ. Συνεχίζουμε μαζί για τον εξυγχρονισμό του δικτύου ίδρευσης, ένα τεράστιο έργο, με πόρους από το πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης ύψους 17 εκατομμυρίων. Θωρακίζουμε και προστατεύουμε τον τόπο μας με αντιπλημμυρικά έργα, με μία επένδυση 4 εκατομμυρίων. Εξυγχρονίζουμε το δίκτυο ηλεκτροφωτισμού σε όλες τις δημοτικές κοινότητες και φωτίζουμε δρόμους που ήταν για πολλά χρόνια στο σκοτάδι με ένα πρόγραμμα 2 εκατομμυρίων. Αναβαθμίζουμε τις υφιστάμενες αθλητικές εγκαταστάσεις και δημιουργούμε νέες με χρηματοδοτήσεις 10 εκατομμυρίων. Γήπεδα σε όλα τα χωριά του Δήμου. Το στάδιο που ήταν χρόνια καταλληλημένα ανακατασκευάζονται και εξυγχρονίζονται. Συνεχίζουμε δυναμικά τις παρεμβάσεις μας στο οδικό δίκτυο με σκοπό την αναβάθμισή του και την ασφάλεια των μετακινήσεων των πολιτών με εξασφαλισμένες χρηματοδοτήσεις άνω των 30 εκατομμυρίων ευρώ. Δίνουμε υπεραξία στις περιουσίες όλων των δημοτών με επεκτάσεις των σχεδίων πόλεως. Προχωράμε τοπικά ρημοτομικά για να φτιάξουμε σχολεία και δημαρχείο. Προχωράμε τα γενικά πολεοδομικά σχέδια σε όλες τις δημοτικές κοινότητες. Προχωράμε σε παρεμβάσεις στα σχολεία μας και σε κατασκευή νέων για να έχουν τους κατάλληλους χώρους τα παιδιά μας με χρηματοδοτήσεις 11 εκατομμυρίων. Εξυγχρονίζουμε τα λιμάνια μας με ένα πρόγραμμα 800.000 ευρώ. Προχωράμε στην υλοποίηση των μεγαλύτερων αναπλάσεων και στη δημιουργία πολιτιστικών κέντρων στον Κάλαμο, στο Πολυδένδη και στις παλιές φυλακές Οροπού. Ένα όνειρο δεκαετιών που γίνεται πραγματικότητα σήμερα. Παρεμβάσεις που είναι οι μεγαλύτερες που έχουν γίνει ποτέ στο Δήμο μας. Έργα που θα αλλάξουν οριστικά τον τόπο μας. Έργα για τα οποία έχουμε εξασφαλίσει τις χρηματοδοτήσεις. Θα μπορούσα να σας απαριθμίσω πολλά ακόμα, αλλά δεν θα το κάνω. Θα τα δείτε να υλοποιούνται μέρα με την ημέρα. Και αυτά ήταν μερικά μόνο για τα οποία εργαστήκαμε και εργαζόμαστε κάθε μέρα. Αυτά είναι μερικά μόνο από τα έργα τα οποία θα αλλάξουν τον τόπο μας για εμάς και τα παιδιά μας. Φίλες και φίλοι, ήδη αρκετά έργα εκτελέστηκαν, πολλά έργα εκτελούνται αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ενώ άλλα εξίσου πολλά είναι στη διαδικασία της δημοπράτησης. Είμαστε μια δημοτική αρχή η οποία έχει όραμα, έχει σχέδιο, έχει διάθεση να τρέξει, να διεκδικήσει και να υλοποιήσει. Διεκδικήσαμε με σχέδιο όλες αυτές τις χρηματοδοτήσεις. Όπως είναι εύκολα αντιληπτό, δουλέψαμε νύχτα μέρα, χειμώνα καλοκαίρι, σχεδιάσαμε, κάναμε μελέτες, τεκμηριώσαμε την αναγκαιότητα για να γίνουν αυτά τα έργα. Φίλες και φίλοι, εμείς προερχόμαστε από εσάς, μέσα από την κοινωνία. Ζούμε και εργαζόμαστε εδώ, για σας, για τα παιδιά μας.
βάζουμε το Δήμο Οροπού πάνω απ' όλα. Το στίχημα για μας την επόμενη πενταετία είναι να υλοποιήσουμε όλα αυτά που με σκληρή δουλειά καταφέραμε να εξασφαλίσουμε. Προχωράμε σε άμεσα έργα και πολιτικές. Όμως, επειδή έχουμε στραμμένο το βλέμμα μας στις επόμενες γενιές και όχι στις επόμενες εκλογές, σηκώσαμε τα μανίκια και αποφασίσαμε να προχωρήσουμε και να δρομολογήσουμε μεγάλα έργα που χρειάζονται χρόνο πέρα της μιας θητείας για να υλοποιηθούν, όπως είναι ο βιολογικός καθαρισμός. Θα ήθελα όμως να σας πω ποιο θεωρώ το μεγαλύτερο έργο μας. Το μεγαλύτερο έργο μας είναι η αποκατάσταση της αξιοπιστίας του Δήμου και τα καταφέραμε, το κάναμε πράξη. Έχουμε όμως τον χρόνο τις επόμενες μέρες να μιλήσουμε αναλυτικά για τα έργα μας και το πρόγραμμά μας. Αυτό όμως το μεγάλο έργο μας είναι και η αιτία που σήμερα συνασπίστηκαν απέναντί μας οι πιο μεγάλοι και ορκισμένοι εχθροί, προκειμένου να διεκδικήσουν και να καρποθούν όλα αυτά τα σημαντικά που εμείς με τεράστιο αγώνα εξασφαλίσαμε για τον τόπο μας. Αυτοί που μέχρι χθες αντάλλασαν κατηγορίες σε ακραίο επίπεδο, αυτοί που αντάλλασαν μηνύσεις με κατηγορίες για σύσταση συμμορίας, αυτοί που το μόνο που επιθυμούσαν και επιθυμούν είναι το προσωπικό τους κέρδος, αδιαφορώντας για αξίες, για ιδέες, για σχέδια για το μέλλον. Αυτοί τέλος που σε λίγες μέρες ο λαός του Οροπού, γνωρίζοντας τις επιδιώξεις και τα καταστροφικά σχέδιά τους, θα καταδικάσει για ακόμα μια φορά, στέλνοντά τους μια για πάντα στο χρονοτούλαπο της πολιτικής ιστορίας αυτού του τόπου. Συνασπίστηκαν λοιπόν για να σφετεριστούν όλα όσα εμείς ενωμένοι πετύχαμε, χωρίς βέβαια να έχουν καμία ελπίδα να το πετύχουν. Έφτασαν στο σημείο να χρησιμοποιούν ακόμα και τα παιδιά του σχολείου, προκειμένου να πείσουν τους πολίτες πως τίποτα δεν λειτουργεί και πως εμείς έχουμε εγκαταλείψει τα σχολεία του Δήμου μας. Μεγάλο ολίσθημα, απαράδεκτη συμπεριφορά, μικροπολιτική σκοπιμότητα, άνθρωποι που δεν έχουν κανένα ηθικό φραγμό, καμία κόκκινη γραμμή. Φίλες και φίλοι, οι επόμενες 20 ημέρες είναι πονηρές. Οι αντίπαλοι μας θα χρησιμοποιήσουν κάθε μέσο για να μας σταματήσουν. Θα πουν ψέματα, θα ρίξουν λάσπη, θα συκοφαντήσουν, θα κάνουν κατευθυνόμενα δημοσιεύματα σε δίθεν ανεξάρτητα μέσα. Εμείς όμως δεν έχουμε χρόνο να ασχοληθούμε με νοοτροπίες του παρελθόντος και με πολιτικά φαντάσματα. Έχουμε να συνεχίσουμε το έργο μας για να ολοκληρώσουμε και να διευρύνουμε τις κατακτήσεις του λαού του Οροπού. Για να δώσουμε ακόμα μεγαλύτερη όθηση στα όσα έχουμε σχεδιάσει, προκειμένου η πενταετία που έρχεται ο Δήμος μας να αναδειχθεί σε Δήμο πρωταγωνιστή και σε Δήμο παράδειγμα για ολόκληρη την Αττική. Έχουμε τις δυνατότητες και την τεχνογνωσία, την πείρα και την αποφασιστικότητα να το κάνουμε και θα το κάνουμε. Με πρόγραμμα κοστολογημένο, ρεαλιστικό και πρωτοπόρο που θα συνεχίσει το έργο που μέχρι τώρα έχουμε επιτελέσει με ακόμα μεγαλύτερη επιτυχία και ακόμα μεγαλύτερη ταχύτητα. Και θα το κάνουμε γιατί το οφείλουμε στη νέα γενιά, το οφείλουμε στα παιδιά μας και στα παιδιά των παιδιών μας. Οφείλουμε να τους παραδώσουμε μια κοινωνία και έναν τόπο καλύτερο από αυτόν που παραλάβαμε. Το μέλλον δεν μπορεί να περιμένει, ούτε μπορούμε να αφήσουμε να υποθηκευτούν τα όσα με κόπο και αγώνα κερδίσαμε για τον τόπο μας. Σήμερα εδώ είναι απόλυτα φανερό πως όλες οι υγιείς δυνάμεις του τόπου
έχουν αντιληφθεί την κρισιμότητα και την αξία των στιγμών. Έχουν νιώσει πως στη διοίκηση του Δήμου υπάρχει μια συνεπής, αξιόπιστη δύναμη και έχουν αποφασίσει αυτή τη φορά να πορευτούμε όλοι μαζί, ενωμένοι και πιο δυνατοί από ποτέ, προκειμένου στο Δήμο Οροπού να διατηρηθεί η ελπίδα, η προοπτική για το μέλλον, να γίνει ακόμα πιο ευίωνο και αποδοτικό. Είναι πραγματικά μια πρωτόγνωρη πρωτοκρατιά που δεν έχει προηγούμενο, τόσο σε αριθμό όσο και σε αξία. Μια ομάδα ανθρώπων που ξεχυλίζει από πείρα, αλλά και νέες, φρέσκες ιδέες, που φέρνει ένας απίστευτος αριθμός νέων ανθρώπων που με δυναμισμό μπήκαν στην πολιτική μας πραγματικότητα, αποδεικνύοντας σε όλους πως υπάρχει ελπίδα, υπάρχει διάδοχη κατάσταση, πως υπάρχουν νέα, δυνατά και πολύ αποφασιστικά μυαλά που έρχονται να αλλάξουν τις καταστάσεις και να χαράξουν την πορεία για το Δήμο Οροπού των επόμενων δεκαετιών. Υποκλίνομαι μπροστά σας απόψε. Είστε πραγματικά μια δύναμη που ακόμα κι αν κάποιος δεν είχε την όρεξη και το κουράγιο να παλέψει, θα του το μπολιάζατε απόψε με τη φλόγα και το πάθος σας και θα το σπρώχνατε να βγει μπροστά και να δώσει καινούργιες μάχες. Πάμε λοιπόν να γνωρίσουμε την ομάδα της νίκης. Μια ομάδα με πληρότητα και με τεράστια δυναμική, με πληθώρα άξιων και αποτελεσματικών πολιτών, με πείρα και τεχνογνωσία, αλλά και με τη φλόγα του νεανικού πρώτου ξεκινήματος που έρχεται να αλλάξει τα κατεστημένα και να βάλει νέα όνειρα και νέες ιδέες στο πολιτικό προσκήνιο. Πάμε λοιπόν να δούμε τους υποψήφιους της συνεργασίας ευθύνης, ξεκινώντας από τον Αυλώνα. Θα τους καλέσω να έρθουν δίπλα μας. Γεια σου Δήμαρχε, ευχαριστώ. Γιώτα Βάια. Ζαχαρίας Γιάννης. Καλύβας Άγγελος, ο οποίος δεν είναι εδώ σήμερα μαζί. Καραΐσκου Ελένη. Κοντούλας Κώστας. Κρέμου Ευτέρπη. Λέκα Γεωργία. Λέκα Σοφία. Λένου Δήμητρα. Μαγκίνα Ευαγγελία. Μακροδημήτρης Θωμάς. Μορφωνιός Κώστας. Παπαγιάννης Θανάσης. Παπαγιάννης Γιώργος. Προκάκη Μαρία. Σαβάνης Θανάσης. Σαβάνης Χρήστος. Βράκας Γιάννης. Τζεβελέκος Νίκος. Τσέλιου Ιωάννα. Χανιά Ελένη. Σιδέρης Φίλιππος. Χασιώτης Παναγιώτης. Αυτή είναι η ομάδα νίκης του Αυλώνα. Χειροκρότημα. Francesco per una volta fino alle terre di Babilonia. Συνεχίζουμε με τις Αφίδνες.
prese bastonate Francesco predico il gran sultano ascolto e molto lo ammiro lo libero dalle catene così Francesco. Εντάξει, είναι πολύς ο κόσμος, λίγο υπομονή. Πάμε λοιπόν στις Αφίδνες. Βλάχος Γιάννης. Πού τον κρύψατε? Καϊτανάς Στάθης. Δεμάκου Παυλίνα. Δήμας Γιάννης. Δουκάκης Λάζαρος. Καβαδί Αναστασία. Και Πεσίδης Κοσμάς. Κερασιώτη Αναστασία. Μασούρη Δήμητρα. Μετζαφός Αθανάσιος. Βόρση Εκατερίνη. Βόρση Ελένη. Για να κηρύξει την ανθρωπιά την καλοσύνη, μα του περάσαμε καλά. Νικολοπούλη Εκατερίνη. Νιώμας Δημήτρης. Κώστης Γιώργος. Οικονομοπούλου Παναγιώτα. Πάντος Δημήτρης. Πάντος Γιάννης. Πάντος Κωνσταντίνος. Συριγώτης Γιάννης. Φράγκου Φιλία. Χριστοφιλογιάννη Αγγελική. Και Ψωμιάδης Δημήτρης. Ετοιμάζεται ο Κάλαμος. Fino alle terre di Babilonia a predicare, coi suoi compagni sulla via dei Saracini, furono presi e bastonati di Francesco il bene predico, sultano ascolto e molto lo ammiro, lo libero dalle catene, così Francesco partì per Βασιλάκου Βασιλική. Έλα Βάσο, έλα. Βλάχος Δημήτρης. Ξανάς Θοδωρής. Δέδες Πέτρος.
Μίχα Μαριάννα. Κόσμο το αδικό, σε να σου κάνω μπροστά. Όταν καταδικό, όλοι είναι αυτός. Μίχας Δημήτρης. Σκηνάει να πει κι αλλού το κινητό. Μίχας Χρήστος. Σταματάει να ξεδιψάσει. Μα μια γυναίκα δεν αρθεί να πλησιάσει. Ωραία στην όψη, Μάρτη Παρασκευή. δηλητήριο. Με το κορμί του στο κανείς σαν το μαρτύριο. Για το δικό σου Θεό, μαζί σου κρατάω. Κουγιατιώτης Δημήτρης. Βγήκαν περιστέρια, μυστέρια. Με το αλήθεια έτσι ο φίλος μας κοινάει. Νικολάου Γιώργος. Παπαδάκη Αλεξάνδρα. Παπαπέτρου Γιάννης. Πέπας Παναγιώτης. Con i suoi compagni sulla via dei Saracini furono presi Francesco Ράφτης Κωνσταντίνος. e molto lo ammiro, lo libero dalle catene. Così Francesco partì per Babilonia. Σταματελοπούλου Ηλέκτρα. Φώτση Μαρία. Το πουλί θα το φώνω για την Ασίση. Και Χορμοβίτης Δημήτρης. Περάσαμε τα χάρισα. Η Dream Team του Καλάμου. Σε να σου κάνω μπροστά. Όταν καταδικό είναι αυτός. Έτσι ο Φραγκίσκος κοινάει να πει καλού το κύριο. Frate Francesco e cancellarsi poi molto lo ammiro, lo libero dalle catene. Così Francesco saprai Συνεχίζουμε με Καπανδρίτη. Καπανδρίτη. Βλάχος Σταμάτης. Αδραμητή Σωτηρία. Της Βαβυλώνας τη χειμερά σου αντί για κόλλιο. Κοινά ένας φίλος για ταξίδι. Βλάχου Μαρία. Για να κηρύξει την ανθρωπιά τη καλοσύνη. Μα του περάσαμε χαλκά η σαρακίνη. Για το δικό του Θεό, του κόσμου το αδικό. Σε να σου Και πάλι Βλάχου Μαρία. Είναι δύο. δικό, όλοι είναι αυτός. Αποτέλεσμα, κι έτσι ο φίλος μας κοινάει να πει κι αλλού το Ρήμου Ροξάνη. Ματάς Αλέξανδρος. Παρίσις Ευάγγελος. Σταματάει να ξεδιψάσει. Μα μια γυναίκα δεν αρθεί να πλησιάσει. Ωραία στην όψη, μα η καρδιά της δηλητήριο. Με το κορμί της το κάνει σαν το μαρτύριο. Για το δικό σου Θεό, μαζί σου Μελιρά Στέφανος. της απλώσε τα χέρια. Βγήκαν περιστέρια, πιστεύει αυτή. Με το αλήθεια, έτσι ο φίλος μας κοινάει να πει κι αλλού το κήρυγμα του.
Γεωργία. Παπακοσταντίνου Γιάννης. Σουλεϊμάνη Αντώνιος. Στυλιανού Αντώνης. Τζιαφέτα Δέσποινα. Τρομπούκης Χρήστος. Τζόλη Αντωνία. Και Χάνδρου Κωνσταντίνα. Πως μου το αδικό σε ένα σουλτάνο μπροστά το βαρκατάδικο είναι αυτός όταν δεν σημαίνει κι έτσι ο Φραγκίσκος κοινάει να πει κι αλλού το κήρυγμα. Πάμε στη Μαλακάσα. Αλεξανδροπούλου Ευαγγελία. Γκρέγου Αλεξάνδρα. Καπετάνη Ευδοκία. Καραγιώργος Κοσμάς. Κατσίκας Κωνσταντίνος. Στις Βαβυλώνας στη χειμερά σου αντιγιακό Κόη Σταμάτης. ένας φίλος για να κηρύξει την ανθρωπιά την καλοσύνη μα του περάσει Κόκλα Ελεάνα. για το δικό του Θεού πως μου το αδικό σε ένα σουλτάνο μπροστά όταν Λεμπέσης Πέτρος. είναι αυτός απ' τα δεσμά του κι έτσι ο φίλος μας κοινάει να πει κι αλλού το κήρυγμα. Παπαδιά Ευαγγελία. Στεφανοπούλου Ιωάννα. Σε ένα πηγάδι σταματάει να ξεδιψάσει μα μια γυναίκα θα αρθεί να Τσαούσης Γιώργος. ωραία στην όψη μα η καρδιά της δηλητήριο το κορμί του στο τανίσανο για το Τσαπάρας Νίκος. μαζί σου παρακαλώ σαν προς τα χέρια έγιναν περιστέρια μυστέρια Και Τσιώτας Λευτέρης. Ποιος μας κοινάει να πει κι αλλού το κήρυγμα. Πάμε στο Μαρκόπουλο. Frate Francesco del Milano, fino alle terre di Babilonia predicava, coi suoi compagni sulla via dei Saracini furono presi e bastonati. Αρμυριώτης Βαγγέλης. Francesco Αρμυριώτης Δημήτρης.
Γιώτη Αθηνά. Περάσαμε τα εισαρακτή. Για το δικό του θέλει, το σκουπάδικο. Σε ένα σουλτάν μπροστά, το κατάδικο. Καλή Αργυρό. Έτσι ο Φρανίσκος κοινάει να πει καλό το κήρυγμα. Καλογράνια Σιμίνα. Κολυμάτς Ευαγγελία. Λαγός Μιχάλης. Λαγού Μαρία. Λάμπρου Αναστασία. Γιάκουρης Γιάννης. Μίχας Κωνσταντίνος. Μίχας Γιάννης. Βάκα Ευγενία. Παπαθανασίου Γιώργος. Η κράτη σταματάει να ξεδιψάσει. Μα μια γυναίκα Παπαμιχαήλ Γιώργος. ωραία στην όψιμα η καρδιά της δηλητήριο. Με το κορμί της στο καλή σαν δωμάτιο. Για το Προβατάρης Στράτος. μαζί σου πατάω. Σάντωσε τα χέρια και βγήκαν περιστέρια. Πιστεύει αυτή να το αγγίγουν να πει. Σαράτη Ειρήνη. Ποιος μας κοινάει να πει κι αλλού το κήρυγμα. Σπηλιόπουλος Γιώργος. Τούκα Αλέκα. Τσάκωνας Γιώργος. Frate Francesco torna una volta fino alle terre di Babilonia, coi suoi compagni Σοφική της Σπύρος. saracini furono presi a bastonate. Εσκαρμούτσος Γιώργος. Gesù mandò e bene credito, il gran sultano ascoltò e molto lo ammirò, un libero dal cantiere. Così Francesco partì per Babilonia predicava. Στο για να κηρύξει την ανθρωπιά την καλοσύνη. Να συνεχίσουμε με τα νέα παλάτια. Σε ένα σουλτάνο μπροστά, το πανκατάδικο. Το μεσημέρι, έτσι ο Φρανίσκος κοινάει να πει καλό το κήρυγμα. Francesco parlò e bene credito, il gran sultano ascoltò e molto lo ammirò. Νέα παλάτια. Κανελόπουλος Γιάννης. Ο δάσκαλος. Πιτσόνης Γιάννης.
Μοναστηριώτης Αντώνης. Οικονομίδης Μιχάλης. Παπαδοπούλου Τσακαράκη Εφροδίτη. Βλάχου Κατερίνα. Ωραία στην όψιμα η καρδιά της δηλητήριο. Γαβρίλ Νίκος. Πιστεύει αυτή με το αγγίγμα. Έτσι ο φίλος μας κοινάει να πει κι αλλού το κήρυγμα. Θεοδόσης Αργύρης. Καζαμίας Αντώνης Θεοφάνης. Κολυμάτσι Εύη. Con i suoi compagni sulla via dei Saracini furono presi e bastonati. Μικροπούλου Διαμάντο. Μητάφη Μαρία. Παπαδοπούλου Νένα. Πολυχρόνης Μιχάλης. Σάρλι Ειρήνη. Σταύρου Θεοφάνης. Τσακάλης Κώστας. Και Φερμελετζή Βάσο. Πάμε στο Πολυδέμβρη. Το αδικό, σε ένα σου ήταν μπροστά, το πανκατάδικο, πολύ καυτός, απέρασμα, έτσι ο φίλος. Μπράβο Αγγελική. Ηλιάδου Διάννα. Σε ένα πηγάδι σταματάει να ξεδιψάς. Καριτινός Γιάννης. Δεν αρθεί να πλησιάς. Ωραία στην όψιμα η καρδιά της δηλητήριο. Με το Λόδης Θεόδωρος. Για το δικό σου Θεό, μαζί σου κρατάω. Ξάπτωσε τα χέρια και βγήκα. Παπαδημητρίου Δημήτρης. Πιστεύει αυτή, με το αγγίγμα
Έτσι ο φίλος μας κοινάει να πει κι αλλού το κύριο. Σακελαρόπουλος Αλέξανδρος. Κερζίπας η Σπυριδούλα. Και το Λιμάζι Στέλιος. Frate Francesco parti una volta per oltremare fino alle terre di Babilonia a predicare. Coi suoi compagni sulla via dei Saracini furono presi e bastonati. E Francesco predicò, e il gran sultano ascoltò e molto lo ammirò, lo liberò. Να φωνάξω και το φίλο μου τον Ζαχαρία το Γιάννη από τον Αυλώνα. Babilonia a predicare. Πάμε στη Σκάλα Οροπού. Τόση ώρα τον έβρεπα μπροστά μου, τώρα τον έχασα. Ηλιάσκος Βαγγέλης. Καμπανιάρη Μαρία. Καρίδας Κωνσταντίνος. Μήτας Μάκης. Σκαρμούτσος Βασίλης. Χατζηγιάννης Στέλιος. Ελεύθερας Δημήτρης. Της Βαβυλώνας τη γυναίρα σου Αντιγιακό. Κουρούσης Ηλίας. Ένας φίλος για ταξίδι για να κηρύξει την ανθρωπιά την καλοσύνη. Μα του περάσαμε χαλκά η Σαρακίνη. Για το δικό Αυτό δεν το λέω. κόσμο το αδικό. Κούτσουρης Χριστόφορος. Έτσι ο φίλος μας κοινάει να πει κι αλλού το κύριο. Μπερετάκης Γιώργος. Σε ένα πηγάδι σταματάει να Την οδή μου Ελένη. μα μια γυναίκα θα αργεί να τη συγχωρέσει. Ωραία στην όψιμα η καρδιά της στη λυτήριο. Με το κορμί της στο κανιά σαλόμα. Βασκοπούλου Νεκταρία. Μαζί σου κακαώ, της απλώσε τα χέρια. Και βγήκαν περιστέρια, μυστέρια αυτή. Με το ανοίγμα Σιδέρης Στέλιος. μας κοινάει να πει κι αλλού το κύριο. Και Βερμελετζή Δήμητρα. Francesco parlò e bene predicò. Πάμε στο Σικάμινο. Ascoltò e molto lo ammirò, lo liberò dalle catene. Così Francesco partì
σαρακή για το δικό του Θεό. Κόντου Θεοδώρα. Σε ένα σουλτάν μπροστά το πανκατάδικο ο Καλεσιώτη έτσι ο Φραγκίσκος κοινάει. Κόντου Παπαδημητρίου Άννα. Λεμπούσης Βαγγέλης. Μητρόπουλος Παναγιώτης. Μουστάκας Αναστάσιος. Πύρπα Ελένη. Μπουλούζου Παρασκευή. Της Βαβυλώνας την κυμερά σου αντί για κόλλιο κοίτα ένας φίλος για ταξίδι Πολίτης Θανάσης. να κηρύξει την ανθρωπιά τη καλοσύνη μα του περάσαμε καλά η σαρακή για το δικό του Θεό. Κόσμο το αδικό σε ένα σουλτάν μπροστά όταν κατάδικο Τσεβελέκος Σωτήρης. έτσι ο φίλος μας κοινάει Ο Ρομπιός έχει δήμαρχο! Ζακάλη Θεοφανία. σε ένα πηγάδι σταματάει να ξεδιψάσει μα μια γυναίκα με Και Σαμπάνης Δημήτρης. ωραία στην όψη με καρδιά της στη γητήριο με το κορμί της στο κάνει σαλομάκι για το δικό σου Θεό μαζί σου πατάω της άπλωσε τα χέρια και βγήκαν περιστέρια πιστεύει αυτή με το αγγίγμα κι έτσι ο φίλος μας κοινάει να πει κι αλλού το κήρυγμα. Πάμε στο Χαλκούτσι. Να καλωσορίσουμε και τον Γιάννη το Ράπτη, υποψήφιο περιφερειακό σύμβουλο με το σκουρό. Από τον Κάλα. Γιάννη. Frate Francesco per di una volta per oltremare fino alle terre di Babilonia coi suoi compagni sulla via dei Saracini furono presi e bastoni Πάμε στο Χαλκούτσι. Βαύρης Γιώργος. e predicano sul Damasco e Voltoro amico lo liberò dalle catene così Francesco partì per Babilonia a predicare. Βαύρης Στέφανος. Νάνος Βαγγέλης. Για το φτωχούρι θα πω δυο λόγια φυλάσεις και τώρα στις Βαβυλώνας στο μετρό να κηρύξει την ανθρωπιά την καλοσύνη να του περάσανε τα ίσα για το δικό του Θεό κόσμο το αδικό Οικονομάκου Φαρμακίδου Άννα. έτσι ο Φραγκίσκος κοινάει να πει κι αλλού το κήρυγμα. Frate Francesco Valenti e Pellegrino Ράπτης Ανδρέας. sul Damasco e Voltoro amico lo liberò dalle catene così Francesco scrivai Ράπτης Αντώνης. Αλεξοπούλου Αλεξία. Βρούβας Μελέτης. Κανάρης Κώστας. Κουτρουμπής Παναγιώτης.
να κηρύξει την ανθρωπιά την καλοσύνη. Μα του περάσαμε καλά οι σαρακοί. Για το δικό του Θεού, κόσμο μου αδικό. Παπαδάκη Ελένη. Το καταδικό τον είναι αυτός ο καλεσμένος. Κι έτσι ο φίλος μας κοινάει να πει κι Ράουτης Δημήτρης. Σαμπάνη Ράπτη Ελένη. Κουλουδάκη Μαρία. στην όψιμα η καρδιά της στη λυτήριο. Με το κορμί της στο καμιά σαλό μαρτύριο. Για το δικό σου Θεό μαζί σου κρατάω Τετριμίδα Ιωάννα. χέρια. Και βγήκαν περιστέρια, πιστεύει αυτή. Με το αγγίγμα έτσι ο φίλος μας κοινάει να πει κι αλλού το κήρυγμα. Σαρδούλα Μαρία. Και Τσιμίκου Αγγελική. Frate Francesco parti una volta per oltremare, fino alle terre di Babilonia a predicare. Ascolto e molto lo ammiro, lo libero. Και κλείνουμε με τον Οροπό. Così Francesco partì per Babilonia a predicare. Καμπούρης Τάσος. Κουρούπης Θανάσης. Δημοπούλου Αθηνά. Λούπης Νικόλαος. Γαλανόπουλος Χριστόφορος. Κιζάνη Δεδούση Παρασκευή. Θεοδόρου Μαριάννα. Κουρούπης Λεωνίδας. Της Βαβυλώνας στη χειμερά σου αντί για κόλλιο. Λεμπούση Κωνσταντίνα. Μακρυγιάννης Θανάσης. Ρόζης Ευάγγελος. Και κλείνουμε με το Τσοπίκος Βασίλης. Σε ένα πηγάδι σταματάει να ξεδιψάσει. Μα μια γυναίκα δεν αργεί να πλησιάσει. Όλα στην όψιμα η καρδιά της στη λυπήριο. Με το κορμί της στο καμιά σαλό μαρτύριο. Για το δικό σου Θεό μαζί σου κρατάω. Τι να προσθέσει.
και τι να αφαιρέσει κανείς από αυτή την πραγματικά εκπληκτική ομάδα. Τι να πρωτοποιεί και πώς να χαρακτηρίσει αυτή την πασγρατιά που βρίσκεται δίπλα του. Μια πλατιά κοινωνική συμμαχία, μακριά από κομματικές εξαρτήσεις, με μοναδική αποστολή την ακόμα μεγαλύτερη ανάπτυξη του τόπου μας. Δεν έχω λόγια, μόνο συγκίνηση και περηφάνεια, αλλά και συναίσθηση της ευθύνης που έχω για να ανταποκριθώ στα όνειρα και στις προσδοκίες σας. Ο δρόμος μας στη νέα πενταετία δεν θα είναι εύκολος. Δεν θα είναι στρωμένος με λουλούδια. Θα έχει δυσκολίες και ανηφοριές. Θα έχει προβλήματα και εμπόδια. Όμως όλοι μαζί, με συνέπεια, με σύνεση, με ομόνοια, με σεβασμό, με υπομονή και επιμονή, θα τα καταφέρουμε και πάλι. Και μάλιστα αυτή τη φορά, ακόμα καλύτερα, ακόμα πιο ψηλά. Το οφείλουμε στην ιστορία και την παράδοση αυτού του τόπου. Το οφείλουμε στα ιδανικά και στα πιστεύω μας. Το οφείλουμε σε όλους όσους τόσα χρόνια μας πιστεύουν και μας στηρίζουν. Το οφείλουμε τέλος σε όλους τους εκείνους που έχουν φύγει, αλλά μας κοιτάζουν από ψηλά. Φίλες και φίλοι, στα χέρια σας έχετε ένα μεγάλο όπλο, την ψήφο σας. Δεν πρέπει να πάει χαμένη, δεν πρέπει να τη χαραμίσετε. Δεν πρέπει να πάει σε ευκαιριακούς συνδυασμούς της τελευταίας στιγμής που δεν τους έχουμε ακούσει ακόμα να πουν λέξη για το πρόγραμμά τους, που δεν τους έχουμε ακούσει να πουν λέξη για τον τόπο μας. Δεν πρέπει να πάει σε αυτούς που διώξατε από την πόρτα στις προηγούμενες εκλογές και τώρα προσπαθούν να μπουν από το παράθυρο, κρυπτόμενοι πίσω από μία δίθεν νέα υποψηφιότητα. Δεν πρέπει να πάει σε αυτούς που επί 4 χρόνια και μέχρι πριν λίγες ημέρες έλεγαν πως είναι υπερήφανοι που ανήκουν στην παράταξή μας και τώρα βρίσκονται αλλού. Τι είναι αυτό που τους ενώνει, τι τους συνδέει, ποια είναι η συμπολιτική ουσία αυτών των ανθρώπων. Φίλες και φίλοι, πατριώτες και πατριώτισσες, δώστε μας τη δύναμη να αλλάξουμε τον τόπο μας. Δώστε μας την ψήφο σας, δώστε μας την νίκη. Πάμε όλοι μαζί να σηκώσουμε ακόμα ψηλότερα το Δήμο μας. Πάμε όλοι μαζί να χτίσουμε το αύριο πιο ανθρώπινο, πιο ασφαλές, πιο σύγχρονο, πιο δημιουργικό. Πάμε για να δημιουργήσουμε το Δήμο που μας ταιριάζει, που μας αναλογεί και μας εκφράζει. Πάμε να κάνουμε τον Ευρωπό πρωταγωνιστή σε ολόκληρη την Ελλάδα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ από την καρδιά μου για όλους και για όλες. Είστε η δύναμή μας. Μαζί προχωράμε για την νίκη. Ενωμένοι και αποφασισμένοι. Θα δώσουμε κι αυτή τη μεγάλη μάχη και θα κερδίσουμε. Με δύναμη, με πίστη, με αποφασιστικότητα, με κουράγιο και αμεσότητα και πάνω απ' όλα με δικαιοσύνη και χωρίς συμβιβασμούς. Πάμε δυνατά, πάμε γερά μέχρι να κλείσουν οι κάλπες. Πάμε για την